Αγαπητοί φίλοι, καλημέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Και σήμερα θα ασχοληθούμε με τις σημαντικές εξελίξεις που αφορούν τη στρατιωτική επιχείρηση της Τουρκίας στη Βόρεια Συρία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την πολυαναμενόμενη σημαντική συνάντηση του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν με τον Ρώσο Πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν στο Σότσι, με το μεγάλο παίχτη της περιοχής, όπως είχαμε πει σε προηγούμενο βίντεο. Η συνάντηση λοιπόν διέρχησε 6 ώρες και ολοκληρώθηκε με συμφωνία. Αγαπητοί φίλοι, ο Βλαντιμίρ Πούτιν τελικά μίλησε, αλλά και πάλι είπε τόσα όσα αυτός πιστεύει ότι θα πρέπει να πει. Ας δούμε λοιπόν τι συμφωνήθηκε μεταξύ της Ρωσίας και της Τουρκίας. Το μνημόνιο κατανόησης που υπογράφτηκε από τους δύο προέδρους αναφέρει τα εξής 10 σημεία. Πρώτον, οι δύο πλευρές επαναλαμβάνουν τη δέσμευσή τους για τη διατήρηση της πολιτικής ενότητας και εδαφικής ακεραιότητας της Συρίας και την προστασία της εθνικής ασφάλειας της Τουρκίας. Δεύτερον, τονίζουν την αποφασιστικότητά τους να καταπολεμήσουν την τρομοκρατία σε όλες τις μορφές και εκδηλώσεις και να διαταράξουν τις αυτονομιστικές ατζέντες στο έδαφος της Συρίας. Τρίτον, στο πλαίσιο αυτό θα διατηρηθεί το σημερινό status quo στην περιοχή εξέλιξης της επιχείρησης Πηγή Ειρήνης, που καλύπτει το Τελ Αμπιάντ και το Ras Al Ain σε βάθος 32 χιλιόμετρων. Τέταρτον, και οι δύο πλευρές επιβεβαιώνουν τη σημασία της Συμφωνίας των Αδάνων. Η Ρωσική Ομοσπονδία θα διευκολύνει την εφαρμογή της Συμφωνίας των Αδάνων υπό τις παρούσες συνθήκες. Πέμπτον, από τις 12 το μεσημέρι της 23ης Οκτωβρίου 2019, η Ρωσική Στρατιωτική Αστυνομία και οι συνοριοφύλακες της Συρίας θα εισέλθουν στη Συριακή πλευρά των τουρκοσυριακών συνόρων έξω από την περιοχή της επιχείρησης Πηγή Ειρήνης για να διευκολύνουν την απομάκρυνση των μελών του EPG και των όπλων τους σε βάθος 30 χιλιόμετρων από τα σύνορα Τουρκίας-Συρίας, η οποία θα πρέπει να ολοκληρωθεί σε 150 ώρες. Από εκείνη τη στιγμή, κοινές ρωσοτουρκικές περιπολίες θα ξεκινούν στα δυτικά και στα ανατολικά της περιοχής της επιχείρησης Πηγή Ειρήνης και σε βάθος 10 χιλιόμετρων, εκτός από την πόλη του Καμισλή. Έκτον, όλα τα μέλη του EPG και τα όπλα τους θα αποχωρήσουν από το Μαμπίτς και το Ταλ Ριφάτ. Έβδομον, και οι δύο πλευρές θα λάβουν τα απαραίτητα μέτρα για να αποτρέψουν τις διεισδύσεις των ομοκρατικών μελών. Όγδοον, κοινές προσπάθειες θα ξεκινήσουν για να διευκολυνθεί η επιστροφή των προσφύγων με ασφαλή και εθελοντικό τρόπο. Ένατον, ένας κοινός μηχανισμός παρακολούθησης και επαλήθευσης θα δημιουργηθεί για την επίβλεψη και το συντονισμό της εφαρμογής του παρόντος μνημονίου. Δέκατον, οι δύο πλευρές θα συνεχίσουν να εργάζονται για την εξέβρεση μόνιμης πολιτικής λύσης στη Συριακή διαμάχη στο πλαίσιο της διαδικασίας της Αστάνα και θα υποστηρίξουν την δραστηριότητα της Συνταγματικής Επιτροπής. Ας πάμε λοιπόν στο χάρτη της περιοχής και ας δούμε πρώτα το πλάτος των 30 χιλιόμετρων από όπου τελικά θα αποχωρήσουν οι Κούρδοι μαχητές τις επόμενες 150 ώρες. Αυτό είναι το πλάτος και σύμφωνα με το μνημόνιο που υπογράφτηκε θα γίνονται κοινές περιπολίες τουρκικών και ρωσικών δυνάμεων, αλλά μόνο στο πλάτος των 10 χιλιόμετρων από τα σύνορα Τουρκίας-Συρίας και εκτός της περιοχής του Καμισλή που βλέπουμε τώρα εδώ και όπως αναφέρεται στα δυτικά και ανατολικά της περιοχής των επιχειρήσεων του τουρκικού στρατού, που σημαίνει, όπως εμείς τουλάχιστον καταλαβαίνουμε, δυτικά του Τελ Αμπιάντ και ανατολικά της Ras Al Ain. Σύμφωνα με πληροφορίες, την ευθύνη αποχώρησης των Κούρδων μαχητών θα έχουν οι ρωσικές
και συριακές δυνάμεις, εκτός της περιοχής που συντελείται η στρατιωτική επιχείρηση της Τουρκίας, δηλαδή μεταξύ Τελ Αμπιάτ και Ρας Αλάιν, όπως μπορούμε να δούμε και με το κόκκινο χρώμα στο χάρτη μας. Ας προχωρήσουμε. Το πλάτος, όπως προείπαμε, όπου θα διενεργούνται οι στρατιωτικές περιπολίες, θα είναι 10 χιλιόμετρα από τα σύνορα, όπως περίπου βλέπουμε στο χάρτη. Ας δούμε επίσης και τις δύο πόλεις όπου ζητήθηκε να αποχωρήσουν οι Κούρδοι μαχητές. Αυτές είναι το Manbij και το Tal Rifat. Όπως μπορείτε να δείτε, η πόλη Tal Rifat βρίσκεται μεταξύ Αζάζ και Χαλέπι, στα δυτικά του Εφράτη, δίπλα στην περιοχή που οι Τούρκοι έχουν εγκατασταθεί από την προηγούμενη στρατιωτική επιχείρηση. Πάμε τώρα να δούμε και άλλες δηλώσεις που έγιναν, όπως του Υπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας, Σεργέη Λαυρόφ, ο οποίος είπε ότι η στρατιωτική επιχείρηση, πηγή της ειρήνης της Τουρκίας, φτάνει στο τέλος της και οι εξελίξεις θα εξαρτηθούν από την αποχώρηση των κουρδικών δυνάμεων. Τέλος, έχουμε και δήλωση του Ρώσου Υπουργού Άμυνας Σεργέη Σόιγκου, ο οποίος είπε ότι η Μόσχα εκτιμάει ότι περίπου 500 κρατούμενοι, ανάμεσά τους και τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους, δραπέτευσαν από φυλακές στη Βόρεια Συρία και ότι η Ρωσία έχει λάβει μέτρα ώστε να ξανασυλληφθούν. Και συμπλήρωσε ότι τώρα με τη συμφωνία για κοινές περιπόλους Ρωσίας και Τουρκίας θα χρειαστεί να σταλούν περισσότερες ρωσικές δυνάμεις στην περιοχή μαζί με εξοπλισμό. Αυτά είναι τα τελευταία νέα, αγαπητοί φίλοι, από τις εξελίξεις στη Βόρεια Συρία. Η προσωπική μας εκτίμηση μέχρι στιγμής είναι ότι οι νικητές αυτής της διένεξης είναι ο Ρώσος πρόεδρος Πούτιν, ο οποίος είναι κυρίαρχος στην περιοχή, ο Σύρος πρόεδρος Άσαντ, που κατάφερε να ξαναπάρει τα εδάφη που είχε χάσει η Συρία από τους Κούρδους, ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν, που κατάφερε και πήρε αυτό που ήθελε, δηλαδή τη ζώνη ασφαλείας εντός της Βόρειας Συρίας με την ταυτόχρονη απομάκρυση των Κούρδων από τα σύνορα της Τουρκίας, αλλά και ο Αμερικανός πρόεδρος Τραμπ, που μπόρεσε να απεμπλέξει τα στρατεύματά του από την περιοχή. Για εμάς, ο μεγάλος χαμένος είναι οι Κούρδοι, οι οποίοι έχασαν τα εδάφη τους, δεν μπορούν πλέον να μιλάνε για αυτονομία και επίσης αποκόπηκαν και απομακρύθηκαν από τα σύνορα με την Τουρκία. Σας ευχαριστούμε που για άλλη μια φορά μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχνάτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να μας ακολουθήσετε στο Facebook, ώστε να ενημερώνεστε όποτε ανεβαίνουν νέα βίντεο. Καλό βράδυ σε όλους!